Τα δικά μου στοιχεία, κύριε Αμπού, είναι ευχάριστα, δεδομένου ότι εμείς είμαστε άχρηστοι οι μετεωρολόγοι σε καιρούς σαν και τους σημερινούς και τους αυριανούς. Βέβαια, στην στερεά Ελλάδα και την υπηρετική χώρα είχαμε υψηλές θερμοκρασίες πάνω των 40 βαθμών Κελσίου, αλλά από σήμερα ήδη έχει αρχίσει και φυσάει το Μελτέμι στο Αιγαίο, το οποίο θα ενταθεί τις επόμενες ημέρες στα 7 με 8 μποφόρ, με συνέπεια να πέσει ο υδράργυρος. Όσον αφορά τώρα την Κρήτη, είναι ένας ευλογημένος τόπος. Εσείς δεν είχατε τέτοια προβλήματα, ιδιαίτερα οι παραθαλάσσιες πόλεις. Βεβαίως, η Μεσαρά και περιοχές κλειστές ανέβασαν λίγο θερμοκρασίες, αλλά όπως και να το κάνουμε, όταν βρίσκεστε ανάμεσα στο Λιδικό και στο Αιγαίο, δεν έχετε κανένα πρόβλημα. Έτσι θα πάει ο καιρός, πολύ καλός ο καιρός στην Κρήτη, λιακάδα, ηλιοφάνεια, ούτε καν συννεφάκι, με τους ανέμους από βόρειες διευθύνσεις 4 με 5 και αργότερα 6 μποφόρ, αλλά από αύριο και κυρίως Δευτέρα και Τρίτη θα φτάσουμε τα 7 και τοπικά τα 8 μποφόρ. Αυτό δεν σημαίνει ότι θα κινδυνεύσουν δρομολόγοι να μην γίνουν, κάθε άλλο μάλιστα. Η Κρήτη έχει τόσο μεγάλα και υπέροχα καράβια που δεν κολώνουν σε κάτι τέτοια. Απλά θα δυσκολευτούν λίγο όσοι έχουν φουσκωτά και μικρά σκάφη και κυρίως εκείνοι που έχουν να κάνουν κάποιες εκδρομές τουριστικού περιεχομένου, ημερήσιες, εκεί θα είναι λίγο τα πράγματα δύσκολα. Μιλάω για τη Δευτέρα και από Δευτέρα και μετά. Οι θερμοκρασίες τους 34-35 το πολύ βαθμούς Κελσίου σαν μέγιστη και οι ελάχιστοι γύρω στους 21 με 22 βαθμούς Κελσίου. Οι θερμοκρασίες αυτές είναι για Σαββατοκύριακο που μας λέτε? Ναι, για Σαββατοκύριακο, ναι, βεβαίως. Η Κρήτη βγήκε αλόβητη από τον καύσωνα που έπληξε την υπόλοιπη χώρα. Μα δεν υπήρχε περίπτωση. Ναι, βεβαίως είχαμε υψηλές θερμοκρασίες και εμείς, δηλαδή κυρίως εκεί στα νότια Μεσαρά. Ακριβώς. Υπήρχαν, ο υδράργυρος ανέβηκε, αλλά πιστεύω σε επιτρεπτά δηλαδή. Και μάλιστα και για λίγο, για λίγο, το μεσημέρι μόνο. Από εκεί και πέρα το βράδυ έχει δροσιά, κατεβάζουν τα βουνά δροσερή άβρα. Το μεσημέρι έχουμε την άβρα της θαλάσσης, η οποία, όπως και να το κάνουμε, τουλάχιστον τα παραθαλάσσια τα επηρεάζει και δεν αφήνει τον υδράργυρο να ανέβει πολύ. Οπότε σας εξήγησα μόνο οι κλειστές περιοχές που απέχουν λίγο από τη θάλασσα είχαν το πρόβλημα, αλλά είναι μπρος στις θερμοκρασίες και τις καταστάσεις που αντιμετώπισε η υπηρετική χώρα, εσείς δεν είχατε κανένα απολύτως πρόβλημα. Και αυτό είναι πάρα πολύ ευχάριστο, διότι η Κρήτη αυτές τις μέρες και αυτό το καλοκαίρι βουλιάζει από τουρισμό, οπότε και οι ξένοι που έρχονται να απολαύσουν τον ήλιο, τη θάλασσα, τη ζέστη και τις άριστες καιρικές συνθήκες θα δικαιωθούν. Κύριε Ρνιακέ, βλέπετε κάποιο έτσι νέο κύμα καύσωνα να μας έρχεται? Όχι, αυτή η δροσιά θα διατηρηθεί Δευτέρα, Τρίτη, Τετάρτη. Την Πέμπτη οι άνεμοι θα αρχίσουν να εξασθενούν λίγο και η θερμοκρασία θα ανέβει πάλι, αλλά βεβαίως όχι στα επίπεδα του 15 Αύγουστου, ιδιαίτερα στην υπηρετική χώρα. Θα έχουμε ένα 36-37, αλλά όχι 40. Πάντως γενικά το καλοκαίρι αυτό δεν ήταν ένα καλοκαίρι ιδιαιτέρως θερμό. Δεν είχαμε δηλαδή πολλούς καύσωνες αυτή την φορά. Όχι μόνο εδώ στην Κρήτη, γενικότερα σε όλη την χώρα. Σε όλη την Ελλάδα, αντίθετα θα έλεγα, ήταν ένα δροσερό καλοκαίρι, για να μην πω και ελαφρώς βροχερό, καθώς είχαμε μεσημεριανές βροχές και μπόρες σε αρκετές περιοχές της κεντρικής και βόρειας χώρας, με αποτέλεσμα να έχουμε χαμηλές θερμοκρασίες και αρκετή δροσιά. Και αυτό σας βεβαίω ότι είναι ευλογία για ένα καλοκαίρι μέσα στην κρίση, όπου και τα κλιματιστικά δεν χρειάζονται να δουλεύουν στο φουλ. Οπότε γλιτώσαμε αρκετά ευρώ από εκείνα που θα μας έτρωγαν σε άλλες περιπτώσεις τα air condition. Να δράξω τις ευκαιρίες που έχουμε έτσι και σας έχουμε μαζί μας στην παρέα μας και να σας ρωτήσω, γιατί ακούγονται πολλά και για το χειμώνα που έρχεται, ότι θα έχουμε εδώ στην Κρήτη ένα σκληρό χειμώνα. Δεν ξέρω, έχετε κάποια στοιχεία εσείς ή είναι πολύ νωρίς? Όχι. Αυτά δεν υπάρχει πραγματικά. Αυτά είναι σενάρια, κάποια σενάρια που κατά καιρούς βγάζουν ορισμένοι ερευνητικοί οργανισμοί. Και εγώ θυμάμαι τι λέγανε για το φετινό καλοκαίρι, ότι θα είναι το πιο ζεστό καλοκαίρι της πενταετίας, δεκαετίας, θα φτάσουμε. Κι όμως
να είναι τίποτα. Το ίδιο λέγανε για το χειμώνα που πέρασε. Θα είναι πολύ σκληρός, πολύ κρύος, πολύ... και όμως περάσαμε ένα δεύτερο ήπιο χειμώνα. Άρα αυτά τα σενάρια που λέγονται δεν έχουν επιστημονική βάση, βρίσκονται στο στάδιο της έρευνας και καλό θα είναι να τα αποφεύγουμε. Ωραία. Η καλύτερη λύση είναι να μένουμε στην πρόβλεψη της μιας εβδομάδας, άντε το πολύ 10 ημερών, που έχει και την μεγαλύτερη πιθανότητα επιτυχίας, τη μεγαλύτερη αξιοπιστία. Όταν απομακρυνόμαστε από τις 10 μέρες, ο καιρός γίνεται κορώνα γράμματα. Πέφτουμε δηλαδή στις πιθανότητες στο 50%. Οι πιθανότητες, οι ανακοινώσιμες, πρέπει να είναι τουλάχιστον από 70% και πάνω. Μάλιστα. Για να υπάρχει και μια αξιοπιστία. Ωραία. Μένουμε λοιπόν σε αυτά που μας είπατε, ότι θα έχουμε έτσι ένα δροσερό τριήμερο εδώ στο νησί μας, σε κανονικές θερμοκρασίες, κανονικά επίπεδα θερμοκρασίας. Οπότε δεν έχουμε λόγο ούτε να αγχωνόμαστε, απλά και μόνο να απολαύσουμε όσο μπορούμε εδώ τον ήλιο και τη θάλασσα στο νησί μας. Αυτό είναι το σημαντικό και το ζητούμενο για όλους τους ταλαιπωρημένους Έλληνες. Να απολαύσουν όσο μπορούν, όσες μέρες μπορούν, άλλος λίγο, άλλος πολύ, άλλος και καθόλου δυστυχώς, και να κάνει τον τόπο που μένει και το χειμώνα, αν μπορεί, εξοχικό. Αν μπορεί να ζήσει διακοπές στο σπίτι του, στην τετράδα του, να βγει να κάνει ηλιοθεραπεία, να βάλει μερικά ρεσό το βράδυ, να το κάνει μπαράκι και να αλλάξει λίγο ατμόσφαιρα. Το ζητούμενο είναι οι διακοπές. Ακριβώς. Και διακοπές σημαίνει διακοπή του τρόπου ζωής, σημαίνει διακοπή της ρουτίνας. Μάλιστα. Αν μπορεί να αλλάξει τη ρουτίνα στο σπίτι του, ακόμα καλύτερα.